μαζί μας μίξαν τα χείλα. Σε έναν αγκαλιάσμα είχαν ξεχαστεί. Λόγια έρωτα είπανε χείλια και το θυστικό σπάθανε πιστή. Έτσι αρχίζει η αιώνια ιστορία και αράζει μόνο για να σβηστεί. Μας κερνάει, αλλά μα περνάει και πάει στη ρίχνη για να ξεχαστεί. Μια μέρα θα σε χάσω, θα κλάψω, θα ξεχάσω κι απ' τα παλιά όνειρά μας θα μείνει μια στιγμή. Μια μέρα θα με χάσει, θα κλάψει, θα ξεχάσει. Θα πατηθούν οι όρθοι, θα ανοίξουν κι οι λιγνοί. Με βασανίζει η σκέψη της μικρής χωριάτισσας. Θα με χαλάσεις. Με βασανίζει η σκέψη της άγνωστης γης. Για αυτή που δεν έχω την παραμικρότερη ιδέα. Μα έχω τη διέστηση. Κάτι χτινόδικο. Σκληρό. Κάτι σαν μια εκούσια θυσία. Όλες αυτές που γνώρισα έχουν θυσιαστεί από κάποιον άλλο. Όλες αυτές. Η Λίζα, η Γκάμπη. Έκαναν κάποτε κάποιον αρχή με κάποιον. Ποια εντύπωση τους έχει μείνει. Και η δική μου αρχή. Θυμούμαι ήταν τρίτη μέρα που φτάσαμε στο Παρίσι. Ο πατέρας μου σύστησε να περιποιηθώ τον εαυτό μου. Γιατί θα γευματίζαμε με δύο κυρίες. Je dois vous confesser que depuis 5 ans, la première chose que je fais chaque matin en me réveillant, c'est de tendre la main de caresser mon chéri, même avant d'ouvrir les yeux. Oh, quelle chance pour votre compagnon. Chéri, c'est son chat. Dis-moi, quel était ce type que tu as laissé tomber parce qu'il osa s'acheter quelque chose pour lui-même? Philippe, un monstre. Figurez-vous que nous marchions en direction de l'opéra et devant chez Mandelios, il me laisse sur le trottoir pour entrer s'acheter une paire de gants. Ce n'est pas que j'approuve son acte, mais pourriez-vous expliquer pourquoi le trouvez-vous si terrible? Quand un gentleman accompagne une dame, il n'achète des choses que pour elle, jamais pour lui-même. Mais quand il achète quelque chose pour lui-même, c'est pour plaire à la femme qu'il aime. Nous nous habillons pour vous, tout comme vous vous habillez pour nous. Quel coquin, c'est grec. Jamais un Français n'aurait trouvé une justification aussi gracieuse. Il est tard, non? Oui. Voulez-vous qu'on s'en aille? Il est temps, n'est-ce pas? Paul, voudrais-tu accompagner une de ces dames? Oui. Bien sûr. Paul, madame, je vous le confie.
Όχι. Πρέπει να είναι ακούσια η θυσία για να απολαύσει κανένα την άγρια χαρά να βγάλει το μαχαίρι του ματωμένο από τα ζεστά σπλάχνα, τα χνηστά. Να δεις το θύμα σου να σπαρταρά, όπως τα αρνάκια του Πάσχα. Τα καημένα τα αρνάκια τόσο αθώα. Ποια σύγκριση χωρεί με τα πονηρά όντα που είναι ο αντίπαλός μας. Υποκρισία ως και στον ύπνο τους. Όταν κοιμούνται, και οι χειρότερες ακόμη, έχουν στο πρόσωπο μια έκφραση παιδιού που ονειρεύεται αγγέλους. Έξτρα απασχόληση. Και αξιοποίηση μιας ελεύθερης βραδιάς που θα πήγαινε χαμένη. Τι έχεις απόψε, έχεις πιει? Δεν μιλάς έτσι συνήθως. Συνήθως δεν μιλάω καθόλου. Σου έκανα τίποτε χωρίς να το καταλάβω? Παύλο! Παύλο! Μη με φωνάς! Γκάμπη, είσαι πρόστιχη. Παύλο, είσαι με τα καλά σου? Γιατί κάνεις έρωτα μαζί μου, Γκάμπη? Γιατί σε αρέσω? Φυσικά. Και αν σ' αρέσω, γιατί πρέπει να σε πληρώνω για να κάνεις έρωτα μαζί μου? Πότε με πλήρωσες? Ποιος αγόρασε αυτό το δαχτυλίδι? Και εκείνο το φουστάνι. Δεν είναι πληρωμή αυτό? Και αν αρέσω σε μια τίμια γυναίκα, γιατί θα πρέπει να αναλάβω τη συντήρησή της εφόρου ζωής? Για να μου προσφέρει την παρθενιά της? Εγώ ακόμα και όταν έδωσα την παρθενιά μου χρειάστηκε να πληρώσω. Γιατί οι άντρες πρέπει πάντα να πληρώνουν τη μικρή χαρά που τους δίνεται? Και εσείς και τη χαρά να παίρνετε και την αμοιβή. Γκάμπη, είσαι πρόστιχη και το ξέρεις. Είσαστε όλες πρόστιχες. Μετατρέπετε τον έρωτα σε μια βρωμερή εμπορική συναλλαγή. Εσείς την αρχίσατε τη συναλλαγή. Εσένα σε βολεύει περισσότερο να χωράς ένα φουστάνι και να ξεμπερδεύεις. Ψάξε λιγάκι. Και θα βρεις ποιος από τους δυο μας είναι πιο βρώμικος. Να βρεις κάτι να μου δώσεις την άλλη φορά που θα έρθω. Πρέπει κάτι να δώσεις και εσύ, όχι μόνο να παίρνεις. Δεν μπορώ να πληρώνω εγώ την παρθενιά που σου πήρε ένας άλλος. Να πάρεις το διάβολο, ηλίθιε! Επειδή έχεις λεφτά και κάνεις μερικά δώρα, μας κάνεις σπουδαία! Ας μην ήταν ο παπάς και θα βλέπαμε τι είσαι! Ένα μηδενικό, ένας βλάκας και πίσω στο διάβολο! Ήσυχα, Σαρή. Τι σε έπιασε? Για αυτήν εκεί τη φοραδίτσα είναι όλα τούτα. Εξήγησέ μου, αδελφάκι. Καμιά προτίμηση δεν έχεις? Το χρώμα? Η γελάδα της τρίχας? Όχι. Φτάνει να έχεις στρογγυλά καπούλια και να μυρίζει γη, ε? Είσαι σοφός, Αρή. Τρελαίνεσαι κι εσύ για κλείδωσες λεπτές? Υπάρχουν φοραδίτσες με χρυσοπράσινα μάτια? Μην είναι η έκφραση που μας τραβά. Ένα τίναγμα του κεφαλιού περήφανο. Αδελφάκι, γιατί μια τέτοια περηφάνεια? Είναι παρθένες, θα μου πεις, για τούτο. Έζει κανένα ρόλο αυτό το ζήτημα σε εσάς? Εγώ δεν ξέρω. Το μόνο που επιθυμώ είναι να τις δαμάσω. Πού βρέθηκαν εδώ αυτές οι παρδαλές τσιγκάνες? Τι φωνάζουν? Ένα κορίτσι μ' αγαπά? Για σκέψου, αδέλφοι. Λένε πως υπάρχει ένα δάσος γεμάτο από λεμονιές.
φαντάζομαι πόσο θα είναι μονότονο και πληκτικό, πνιγμένο μες στις μυρωδιές. Ποια είναι η μυρωδιά που προτιμάς? Τη φοραδίτσα, ε? Όχι πάντα. Προτιμάς τη μυρωδιά του στάβλου. Πάμε πίσω λοιπόν. Τον ίσιο δρόμο που ξέρουμε. Στο στάβλο. Στο στάβλο. Θα σε χάσω, θα κλάψω, θα σε χάσω κι απ' τα παλιά όνειρά μας θα μείνει μια στιγμή. Μια μέρα θα με χάσει, θα κλάψω, θα σε χάσει, θα πατηθούν οι όρθιοι. Are you still here?